Έχετε δει ποτέ έναν πατέρα να στέκεται μπροστά σε 40 καλεσμένους σε ένα πολυτελές εστιατόριο, να κοιτάζει την κόρη του κατάματα και να δηλώνει ότι θα ήθελε να μην είχε γεννηθεί ποτέ, εγώ το έχω κάνει. Επειδή αυτή η κόρη ήμουν εγώ. Και αυτός ο πατέρας, είναι ο διευθύνων σύμβουλος μιας αυτοκρατορίας ακινήτων αξίας $47 εκατομμυρίων. Είπε αυτά τα λόγια στο πάρτι των 32ων γενεθλίων μου, μπροστά στην οικογένεια, τους φίλους και τους επιχειρηματικούς του εταίρους. Κανείς δεν μίλησε. Κανείς δεν με υπερασπίστηκε, απλά κάθονταν εκεί σιωπηλοί ή κοίταζαν τα πιάτα τους ή χαμογελούσαν. Εκείνο το βράδυ, δεν έκλαψα. Δεν παρακάλεσα για εξηγήσεις. Απλά καθόμουν στο διαμέρισμα των 480 τετραγωνικών μέτρων που νίκιαζα και συνειδητοποίησα κάτι. Είχα περάσει 14 χρόνια προσπαθώντας να αποδείξω την αξία μου σε ανθρώπους που ποτέ δεν ήθελαν να το δουν. Το επόμενο πρωί, σήκωσα $43,000 από τον αποταμιευτικό μου λογαριασμό. Υπέγραψα μισθωτήριο για ένα νέο διαμέρισμα και εξαφανίστηκα. Νόμιζαν ότι το έσκαγα, δεν είχαν ιδέα ότι πήγαινα προς τη στιγμή που θα έφερνε τα πάνω κάτω σε ολόκληρο τον κόσμο τους μπροστά σε 500 άτομα στο πιο σημαντικό γεγονός της χρονιάς τους. Το όνομά μου είναι Turner Townsend και αυτή είναι η ιστορία μου. Αν το παρακολουθείτε αυτό, παρακαλώ εγγραφείτε και ενημερώστε με από πού το παρακολουθείτε. 3 εβδομάδες πριν από τα γενέθλιά μου, καθόμουν στην τραπεζαρία του πατέρα μου στις 8 Φεβρουαρίου 2025, παρακολουθώντας μια οικία σκηνή να εκτιλήσεται, ο Ρίτσαρντ Τάουνσεντ, διευθύνων σύμβουλος, ιδρυτής, ο άνθρωπος του οποίου το όνομα εμφανιζόταν σε χάλκινες πλάκες σε όλο το Ντένβερ, καθόταν στην κεφαλή του τραπεζιού, ο αδελφός μου Μόρκας καθόταν στα δεξιά του, γέρνοντας προς τα εμπρός με εκείνη την πρόθυμη έκφραση που είχε πάντα όταν συζητούσε για δουλειές. Η επέκταση του ογκόλιθου προχωράει, είπε ο Μόρκας, σπρώχνοντας έναν φάκελο στο τραπέζι. 12 εκατομμύρια. Κλείνουμε τον Μάιο, ο πατέρας μου έγνεψε, σκανάροντας τα έγγραφα. Ωραία. Τι γίνεται με το σχέδιο Highland? Σύμφωνα με το χρονοδιάγραμμα, θα συναντηθούμε με την Επιτροπή Χωροταξίας την επόμενη εβδομάδα. Κάθισα στα αριστερά του πατέρα μου. Καθόμουν εκεί για 45 λεπτά. Κανείς τους δεν με είχε κοιτάξει ούτε μια φορά. Η μητέρα μου, η Ελενόρ, καθόταν απέναντί μου, κόβοντας τον σολομό σε ακριβή κομμάτια. Ούτε αυτή κοίταξε ψηλά, καθάρισα το λαιμό μου. Μόλις εγκρίθηκε η επέκταση του προγράμματος STEM στο σχολείο μου. Ψάχνουμε για εθελοντές, αν κανείς δεν νοιάζεται για τα παιδιά σε αυτή τη γειτονιά, Τέρνερ, διέκοψε ο Μάρκους χωρίς να ρίξει μια ματιά προς το μέρος μου. Δεν είναι πελάτες μας, ο πατέρας μου έγνεψε συμφωνώντας και μετά γύρισε πίσω στον Μάρκους. Είδες τα σχέδια του Highland και κάπως έτσι, εξαφανίστηκα και πάλι. Τους παρακολουθούσα να μιλάνε για άλλη μια ώρα. Προβλέψεις αγοράς, αξίες ακινήτων. Προγράμματα γκολφ. Η μητέρα μου ρώτησε τον Μόρκας για το επερχόμενο ταξίδι του στο Άσπεν. Ο πατέρας μου ανέφερε ένα φιλανθρωπικό γκαλά που θα διοργάνωνε η Townsend Properties τον Απρίλιο. Ούτε μια φορά δεν μου έκανε κανείς ούτε μια ερώτηση. Όταν τελικά έφυγα εκείνο το βράδυ, κάθισα στο αυτοκίνητό μου για 10 λεπτά πριν βάλω μπροστά τη μηχανή. Είχα συνηθίσει τόσο πολύ να είμαι αόρατος σε εκείνο το σπίτι που δεν το πρόσεχα πια. Αλλά εκείνο το βράδυ, κάτι άλλαξε, άρχισα να αναρωτιέμαι, θα το καταλάβαινε κανείς αν σταματούσα να εμφανίζομαι? Την πρώτη ημέρα του Μαρτίου, το τηλέφωνό μου χτύπησε στις 11 μετά μεσημβρίαν Μόρκας. Τέρνερ, χρειάζομαι μια χάρη. Όχι χαιρετισμό. Όχι, πώς είσαι, απλά κατευθείαν στο θέμα. Φύσα κάτω το βιβλίο που διάβαζα. Τι είδους χάρη? Ο μπαμπάς έχει μια φιλανθρωπική εκδήλωση στις 20 Μαρτίου, χρειάζεται μια ομιλία, κάτι για την εκπαίδευση και τον αντίκτυπο στην κοινότητα. Διδάσκεις, οπότε τα ξέρεις όλα αυτά. Μπορείς να τη γράψεις? Κάθισα πιο ίσια. Ποια είναι η φιλανθρωπική οργάνωση? Έχει σημασία, απλά γράψε κάτι που να ακούγεται καλό. Ο μπαμπάς το χρειάζεται μέχρι τη Δευτέρα. Μάρκους, αυτό είναι σε 3 μέρες. Μπορείς τουλάχιστον να μου στείλεις πληροφορίες για το πρόγραμμα? Αναστέναξε με ανυπομονησία, δεν έχω χρόνο για μπρος-πίσω. Απλά γράψε κάτι εμπνευσμένο. Είσαι καλός με τις λέξεις? Έπρεπε να είχα πει όχι. Έπρεπε να του είχα πει ότι είχα τη δική μου δουλειά να κάνω, τους δικούς μου μαθητές να προετοιμάσω, τη δική μου ζωή που δεν περιστρεφόταν γύρω από το να κάνω την οικογένεια Townsend να φαίνεται καλή. Ανταυτού, είπα, εντάξει. Ωραία. Στείλτο μου με email μέχρι την Κυριακή το βράδυ. Μου το έκλεισε. Κάθισα εκεί κοιτάζοντας το τηλέφωνό μου.
Αυτή ήταν η έκτη ομιλία που είχα γράψει για την Townsend Properties μέσα σε 3 χρόνια. Ούτε μια φορά δεν είχε εμφανιστεί το όνομά μου σε κάποιο πρόγραμμα, ούτε μια φορά δεν με είχε ευχαριστήσει κανείς πέρα από ένα σύντομο μήνυμα του Μάρκους. Άνοιξα το λάπτοπ μου και άρχισα να γράφω. Γιατί βαθιά μέσα μου. Κάτω από όλη την απογοήτευση και την εξάντληση, υπήρχε ακόμα ένα μικρό, πεισματάρικο κομμάτι μου που ήλπιζε, ίσως αυτή τη φορά να ήταν διαφορετικά, ίσως αυτή τη φορά να με έβλεπαν. Αλλά καθώς πληκτρολογούσα την πρώτη γραμμή, η εκπαίδευση είναι το θεμέλιο κάθε ισχυρής κοινότητας, συνειδητοποίησα ότι έγραφα λόγια που ο πατέρας μου δεν θα πίστευε ποτέ, για έναν σκοπό για τον οποίο δεν θα ενδιαφερόταν ποτέ πραγματικά, για να εντυπωσιάσω ανθρώπους που δεν θα γνώριζαν ποτέ την ύπαρξή μου. Στις 10 Μαρτίου, τηλεφώνησε η μητέρα μου. Ο πατέρας σου θέλει να σου κάνει ένα ωραίο πάρτι γενεθλίων, γλυκιά μου, στο Capital Grill, στις 15 Μαρτίου, στις 7 μετά μεσημβρίαν. Πάγωσα. Ο πατέρας μου δεν έκανε ποτέ πάρτι για μένα. Αλήθεια, ναι, 40 καλεσμένοι, οικογενειακοί φίλοι και μερικοί επαγγελματικοί συνεργάτες. Θέλει να κάνει κάτι ξεχωριστό φέτος. Κάτι ξεχωριστό, για μένα, την κόρη που μόλις και μετά βίας αναγνώριζε στα οικογενειακά δείπνα. Εκείνη της οποίας την καριέρα είχε αποκαλέσει σπατάλη δυνατοτήτων περισσότερες φορές από όσες μπορούσα να μετρήσω. Ήθελα να το πιστέψω. Θεέ μου, ήθελα τόσο πολύ να το πιστέψω. Αυτό ακούγεται υπέροχο, μαμά. Σε ευχαριστώ. Αφού κλείσαμε το τηλέφωνο, κάθισα στο πάτωμα του διαμερίσματός μου και ένιωσα κάτι που είχα να νιώσω χρόνια. Ελπίδα. Ίσως ήταν επιτέλους έτοιμος να με δει, ίσως αυτός ήταν ο τρόπος του να επανορθώσει για όλα τα απαξιωτικά σχόλια, για όλες τις φορές που είχε παρουσιάσει τον Μάρκους ως γιο μου, τον αντιπρόεδρο, και εμένα ως κόρη μου, τη δασκάλα. Πήγα στο Target και αγόρασα ένα ναυτικό φόρεμα για $180, σχεδόν το 1/3 των χρημάτων που έβαζα στον προϋπολογισμό μου για ρούχα κάθε μήνα. Εξασκήθηκα σε μια σύντομη ευχαριστήρια ομιλία μπροστά στον καθρέφτη του μπάνιου μου. Σας ευχαριστώ όλους που είστε εδώ. Η οικογένεια σημαίνει τα πάντα για μένα και είμαι ευγνώμων που σας έχω στη ζωή μου, ενώ έκανα πρόβα. Χτύπησε το τηλέφωνο μου. Ένα email από το Ίδρυμα Μόρισον. Υπενθύμηση, η τελική πρόβα για την τελετή βράβευσης στις 5 Απριλίου έχει προγραμματιστεί για τις 3 Απριλίου στις 2 μετά μεσημβρίαν. Παρακαλώ επιβεβαιώστε την παρουσία σας. Αποθήκευσα το email σε έναν προσωπικό φάκελο που είχα ονομάσει HFF Personal, Foundations First, το μη κερδοσκοπικό ίδρυμα που είχα χτίσει επί 6 χρόνια, το πρόγραμμα που επρόκειτο να αλλάξει τα πάντα, αλλά δεν το είπα στην οικογένειά μου, όχι επειδή ντρεπόμουν, αλλά επειδή ήξερα ότι δεν θα τους ενδιέφερε. 15 Μαρτίου 2025, 7 μετά μεσημβρίαν. Capital Grill στο κέντρο του Denver. Έφτασα 10 λεπτά νωρίτερα, φορώντας το καινούριο μου φόρεμα και τα μικρά μαργαριταρένια σκουλαρίκια που μου είχε χαρίσει η γιαγιά μου πριν πεθάνει. 40 καλεσμένοι γέμισαν την ιδιωτική τραπεζαρία, 15 επιχειρηματικοί συνεργάτες, 10 μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου της Townsend Properties και 15 οικογενειακοί φίλοι. Ο πατέρας μου καθόταν στην κεφαλή του τραπεζιού. Ο Μόρκας καθόταν στα δεξιά του. Ήδη βυθισμένος σε μια συζήτηση για το σχέδιο Boulder. Πήρα τη θέση μου στα αριστερά του πατέρα μου. Για τα πρώτα 45 λεπτά, κανείς δεν μου ευχήθηκε χρόνια πολλά. Ανταυτού, άκουγα τον πατέρα μου και τον Μόρκας να συζητούν για τις αξίες των ακινήτων, τους νόμους περί ζωνών και την επερχόμενη επέκτασή τους στο Γαϊόμιν. Παρακολουθούσα τη μητέρα μου να χαμογελά ευγενικά και να γνέφει σε κατάλληλες στιγμές. Είδα τους επιχειρηματικούς εταίρους να σκύβουν προς τα μέσα, ανυπόμονοι να γίνουν μέλη του εσωτερικού κύκλου του Townsend. Στις 7:50 μετά μεσημβρίαν, ένας από τους συνεργάτες του πατέρα μου, ένας άντρας ονόματι Τζέραλντ που είχε μια κατασκευαστική εταιρεία, στράφηκε τελικά προς το μέρος μου. «Τέρνερ, τι δουλειά κάνεις?» Άνοιξα το στόμα μου για να απαντήσω. «Διδάσκει», είπε ο Μάρκους, κόβοντάς με ένα απορριπτικό νεύμα. «Δημοτικό σχολείο, μισθός δασκάλου, ξέρεις», το είπε σαν να ήταν ατάκα. Μερικοί άνθρωποι γέλασαν, άλλοι κοίταξαν τα πιάτα τους, νιώθοντας άβολα. Ο πατέρας μου δεν τον διόρθωσε, δεν με υπερασπίστηκε, ή απλώς ήπιε μια γουλιά από το κρασί του και άλλαξε το θέμα και πάλι στο real estate. Εγώ καθόμουν εκεί, χαμογελώντας, προσποιούμενος ότι δεν ένιωθα την ταπείνωση να καίει το στήθος μου. Αυτό δεν ήταν πάρτι γενεθλίων, γι' αυτό ήταν ένα επαγγελματικό δείπνο, και εγώ ήμουν η αφορμή για να το διοργανώσω, αλλά δεν ήξερα ακόμα ότι το χειρότερο μέρος ερχόταν ακόμα. Στις 8:15 μετά μεσημβρίαν, αφού έφτασε το επιδόρπιο, σηκώθηκα όρθια.
κρατούσα το ποτήρι με το νερό μου ή δεν πίνω, και ετοιμαζόμουν να εκφωνήσω τον σύντομο ευχαριστήριο λόγο που είχα εξασκηθεί. Ήθελα απλώς να πω, ο πατέρας μου σηκώθηκε απότομα, κόβοντάς με. Η αίθουσα σιώπησε. Με κοίταξε κατευθείαν. Δεν με προσπέρασε. Όχι μέσα από μένα. Με κοίταξε. Για πρώτη φορά όλο το βράδυ είχα την πλήρη προσοχή του. Πριν πεις οτιδήποτε, Τέρνερ, πρέπει να πω κάτι πρώτα. Η καρδιά μου ανασηκώθηκε για ένα δευτερόλεπτο. Ίσως αυτό ήταν. Ίσως επρόκειτο να με αναγνωρίσει. Να πει σε αυτούς τους 40 ανθρώπους ότι ήταν περήφανος για την κόρη του. Είσαι μια αποτυχία. Η φωνή του ήταν ήρεμη, αντικειμενική. Έχασες κάθε ευκαιρία που σου έδωσα. Επέλεξες να γίνεις δασκάλα, ένα επάγγελμα χωρίς μέλλον, χωρίς αξία, χωρίς αντίκτυπο. Είσαι ντροπή για τις πόλεις με το όνομά σου, είσαι ένας λεκές σε όμικρον με τόνο, τι έχει χτίσει αυτή η οικογένεια, έκανε μια παύση. Όλο το εστιατόριο είχε σιωπήσει. Μακάρι να μην είχες γεννηθεί ποτέ. 40 άνθρωποι με κοίταζαν επίμονα. Κανείς τους δεν μίλησε. Κανείς τους δεν σηκώθηκε να με υπερασπιστεί. Ο Μάρκους κοίταξε κάτω, χαμογελώντας, η μητέρα μου έστρεψε το πρόσωπο της αλλού, κοιτάζοντας τον τοίχο. Ο Τζέραλντ, ο άντρας που είχε ρωτήσει τι έκανα, ξαφνικά άρχισε να ενδιαφέρεται πολύ για το πιάτο με το επιδόρπιό του. Στεκόμουν εκεί, κρατώντας το ποτήρι μου, νιώθοντας ότι κάτι μέσα μου άνοιξε. Όχι θυμό. Όχι θλίψη. Απλά κενό. Σαν να είχαν μόλις διαγραφεί 32 χρόνια της ζωής μου μπροστά σε ένα κοινό. Άφησα το ποτήρι μου προσεκτικά κάτω, πήρα την τσάντα μου και χωρίς να πω ούτε μια λέξη, έφυγα από το εστιατόριο. Πίσω μου, άκουσα τη συζήτηση να συνεχίζεται. Η δουλειά ως συνήθως. Αν έχετε νιώσει ποτέ αόρατος στην οικογένειά σας ή αν σας έχουν πει ότι τα όνειρά σας δεν έχουν σημασία, αφήστε ένα σχόλιο παρακάτω. Δεν είστε μόνοι. Και πιστέψτε με, αυτή η ιστορία μόλις τώρα αρχίζει. Πατήστε το κουμπί της εγγραφής, γιατί αυτό που θα συμβεί στη συνέχεια θα αλλάξει τα πάντα. Ας συνεχίσουμε. Στις 10:30 μετά μεσημβρίαν, καθόμουν στο πάτωμα του διαμερίσματός μου 480 τετραγωνικών μέτρων στο Capital Hill. Δεν έκλαψα. Δεν τηλεφώνησα σε κανέναν. Απλά καθόμουν εκεί στο σκοτάδι, φορώντας ακόμα το φόρεμά μου των $180. Μετά άνοιξα το λάπτοπ μου, ανέσυρα το μήνυμα ηλεκτρονικού ταχυδρομείου από το Ίδρυμα Μόρασαν, αυτό που είχα αποθηκεύσει στον προσωπικό μου φάκελο, αυτό για το οποίο η οικογένειά μου δεν ήξερε τίποτα. Συγχαρητήρια. Τέρνερ. Είσαι μία από τις 3 φιναλίστ για το βραβείο 2025 Colorado Humanitarian Leadership Award. Η τελετή θα πραγματοποιηθεί στις 5 Απριλίου στο ετήσιο γκαλά του Denver Business Council. Είναι τιμή μας να αναγνωρίσουμε πρώτα το έργο σας με τα ιδρύματα και τον αντίκτυπο που έχετε κάνει σε 127 παιδιά στην κοινότητά μας. Έκανα κύληση προς τα κάτω στη λίστα των χορηγών. Εκεί υπήρχε ετήσια συνεισφορά $150,000. Ο πατέρας μου και ο Μάρκους θα κάθονταν στην πρώτη σειρά. Πίνακας 1. Θέσεις VIP. Παρακολουθούσαν αυτό το γκαλά κάθε χρόνο, ήταν ένα από τα πιο σημαντικά γεγονότα δικτύωσης στην επιχειρηματική κοινότητα του Denver. 500 διευθύνοντες σύμβουλοι, φιλάνθρωποι, μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου και ηγέτες της κοινότητας. Θα ήταν εκεί, με τα κομψά κοστούμια τους, σφίγγοντας τα χέρια, κλείνοντας συμφωνίες. Προστατεύοντας τις πόλεις και τη φήμη τους, και δεν είχαν ιδέα ότι εγώ θα βρισκόμουν σε αυτή τη σκηνή. Δεν χρειαζόταν να τους φωνάξω. Δεν χρειαζόταν να στείλω θυμωμένα μηνύματα ή να γράψω μακροσκελή emails εξηγώντας πόσο πολύ με είχαν πληγώσει. Απλά έπρεπε να εμφανιστώ, έπρεπε να αφήσω την αλήθεια να αποκαλυφθεί μπροστά σε 500 μάρτυρες. Για πρώτη φορά από τότε που έφυγα από εκείνο το εστιατόριο, ένιωσα κάτι άλλο εκτός από κενό. Ένιωσα διάβγεια. Δεν χρειαζόμουν να μου ζητήσουν συγγνώμη. Δεν χρειαζόμουν να δουν ξαφνικά την αξία μου, απλά τους χρειαζόμουν να καθίσουν στην πρώτη σειρά και να παρακολουθήσουν 500 ανθρώπους να σηκώνονται και να χειροκροτούν την κόρη που θα ήθελαν να μην είχε γεννηθεί ποτέ. 16 Μαρτίου 2025. 7 π.μ. μπήκα στη Wells Fargo και έβγαλα $43,000 από τον αποταμιευτικό μου λογαριασμό, 14 χρόνια προσεκτικού προϋπολογισμού, 14 χρόνια που ζούσα σε μικρά διαμερίσματα, οδηγούσα ένα μεταχειρισμένο αυτοκίνητο, παρέλειπα τις διακοπές. Χρήματα που είχα αποταμιεύσει επειδή ποτέ δεν ήξερα πότε η οικογένειά μου θα μπορούσε να με αποκόψει τελείως. Μέχρι το μεσημέρι,
είχα υπογράψει μισθωτήριο συμβόλαιο για ένα διαμέρισμα ενός υπνοδωματίου στο Τσέρι Καπαρογιώτα. $1.400 το μήνα, 12 μήνη δέσμευση. Είχε ψηλά παράθυρα, ξύλινα πατώματα και αρκετό χώρο για ένα κανονικό γραφείο στο σπίτι. Πέρασα το απόγευμα πακετάροντας ρούχα, τους φακέλους για τα ιδρύματα πρώτα, αιτήσεις επιχορήγησης, εκθέσεις προόδου μαθητών, συμφωνίες συνεργασίας. Άφησα πίσω μου τις οικογενειακές φωτογραφίες στο ράφι με τα βιβλία. Δεν χρειαζόμουν υπενθυμίσεις. Στις 4 μετά μεσημβρίαν έστειλα στη μητέρα μου ένα σύντομο μήνυμα ηλεκτρονικού ταχυδρομείου. Μετακόμισα. Χρειάζομαι χρόνο μόνη μου. Σε παρακαλώ, μην επικοινωνήσεις μαζί μου. Τηλεφώνησε 17 δευτερόλεπτα αργότερα. Το άφησα να χτυπήσει. Πήρε ξανά και ξανά, 7 φορές μέσα σε 20 λεπτά, στην 8η κλήση, απάντησα, «Πού είσαι?» Η φωνή της ήταν σφιγμένη από πανικό. Μετακόμισα. Τι εννοείς μετακόμισες, πού? Κάπου αλλού. Δεν σου λέω. Τέρνερ, ο πατέρας σου είπε αυτά τα πράγματα επειδή ήταν απογοητευμένος. Μαμά, εσύ καθόσουν εκεί και δεν είπες τίποτα. Τον άφησες να μεταπεινώσει μπροστά σε 40 ανθρώπους. Αντιδράς υπερβολικά. Δεν αντιδρώ. Επιλέγω. Έκανα μια παύση. Επιλέγω τον εαυτό μου για πρώτη φορά στη ζωή μου. Δεν μπορείς απλά. Έκλεισα το τηλέφωνο. Με ξαναπήρε αμέσως. Έκλεισα το τηλέφωνο μου. Για πρώτη φορά μετά από 32 χρόνια, δεν έδωσε εξηγήσεις, δεν ζήτησα συγγνώμη. Δεν προσπάθησα να κάνω κανένα να νιώσει καλύτερα για την απόφασή μου. Απλά έφυγα. Στις 18 Μαρτίου, τηλεφώνησε ο Μάρκους. Είχα ενεργοποιήσει ξανά το τηλέφωνό μου για να συντονιστώ με το Ίδρυμα Μόρασαν και το όνομά του εμφανίστηκε στην οθόνη μου στις 9 π.μ. παραλίγο να μην απαντήσω, αλλά ήμουν περίεργη. Τέρναρ, τι κάνεις, η μαμά ανησυχεί πολύ. Είμαι καλά. Δεν μπορείς να εξαφανίζεσαι έτσι απλά. Η οικογένεια σε χρειάζεται, παραλίγο να γελάσω. Με χρειάζεσαι για να γράψω άλλη μια ομιλία, σιωπή. Τότε. Ο μπαμπάς έχει μια εκδήλωση στο τέλος του μήνα. Μπορείς να βοηθήσεις, αυτό ήταν. Όχι, είσαι καλά, όχι, λυπάμαι για όμικρον με τόνο, τι συνέβη. Απλά άλλο ένα αίτημα για δωρεάν εργασία. Όχι. Τι, όχι, Μάρκους. Δεν γράφω τίποτα για τον μπαμπά. Δεν κάνω άλλες χάρες για πόλεις και ιδιοκτησίες. Γίνεσαι πεδαριώδης. Ο μπαμπάς είπε αυτά τα πράγματα επειδή θέλει να μεγαλώσεις. Είμαι 32 ετών. Έχω μεγαλώσει. Και έχω αποφασίσει ότι δεν δουλεύω πια τζάμπα για ανθρώπους που δεν με σέβονται. Θα το μετανιώσεις αυτό. Αντίο, Μόρκας. Έκλεισα το τηλέφωνο πριν προλάβει να απαντήσει. Δεν ξαναπήρε τηλέφωνο. Δεν έστειλε μήνυμα για να με ρωτήσει αν ήμουν καλά. Δεν ζήτησε συγγνώμη που γελούσε όταν ο πατέρας μας με εξευτέλιζε. Αυτό μου είπε όλα όσα έπρεπε να ξέρω. Κάθισα στο νέο μου διαμέρισμα, στο δικό μου χώρο, στη δική μου μίσθωση, στη δική μου επιλογή, και συνειδητοποίησα κάτι σημαντικό. Δεν τους έλειψα ποτέ. Τους έλειπε μόνο αυτό που μπορούσα να κάνω για αυτούς, οι λόγοι που έγραφα. Οι οικογενειακές συγκεντρώσεις στις οποίες συμμετείχα για να μας κάνουν να φαινόμαστε ολοκληρωμένοι, η κόρη που ποτέ δεν παραπονέθηκε, ποτέ δεν απέτησε, ποτέ δεν πήρε πολύ χώρο, λοιπόν, θα έπαιρνα πολύ χώρο. Σε μια σκηνή μπροστά σε 500 άτομα στην πιο σημαντική εκδήλωση δικτύωσης της χρονιάς, και ακόμα δεν είχαν ιδέα ότι θα ερχόταν, στις 20 Μαρτίου, συνάντησα τη Δόκτωρ Σάρα Μίτσελ στο γραφείο του Ιδρύματος Μόρισον στο Λόντο. Η Σάρα ήταν η μέντοράς μου για 4 χρόνια, από την ημέρα που μπήκα στο γραφείο της με μια τρισέλιδη πρόταση και το όνειρο να φέρω την εκπαίδευση STEM σε υποβαθμισμένα παιδιά στο Ντένβερ. Ήταν εκείνη που πίστεψε σε μένα όταν είχα $200 στον τραπεζικό μου λογαριασμό και δεν είχα ιδέα πώς να γράψω μια αίτηση επιχορήγησης. Τέρναρ, χαμογέλασε όταν μπήκα μέσα και μετά μελέτησε το πρόσωπό μου. Φαίνεσαι διαφορετικός. Μετακόμισα, νέο διαμέρισμα. Καλό διαφορετικό ή διαφορετικό να το σκάσεις. Κάθισα απέναντί της. Καλό διαφορετικό, έριξε έναν φάκελο στο γραφείο της. Τότε θα σου αρέσει πολύ αυτό. Μόλις λάβαμε την έκθεση επιπτώσεων του πρώτου τριμήνου. 127 παιδιά ολοκλήρωσαν το πρόγραμμά σας STEM. Το 89% βελτίωσε τις βαθμολογίες τους στα μαθηματικά και τις φυσικές επιστήμες.
15 έλαβαν υποτροφίες για καλοκαιρινά προγράμματα, ένιωσα κάτι ζεστό να απλώνεται στο στήθος μου. Περηφάνεια, πραγματική περηφάνεια. Λάβαμε επίσης δεσμεύσεις συνεργασίας από 2 τοπικά πανεπιστήμια, συνέχισε η Σάρα. Θέλουν να αντιγράψουν το μοντέλο σας. Αυτό είναι απίστευτο. Γι' αυτό σας έθεσαν υποψηφιότητα, έσκυψε προς τα εμπρός. Η Επιτροπή Επιλογής ήταν ομόφωνη, Τέρνερ. Το μοντέλο σου λειτουργεί. Είναι επεκτάσιμο, βιώσιμο και έχει πραγματικό αντίκτυπο. Το χτίσατε από το τίποτα, έβγαλε ένα άλλο έγγραφο. Ένα επίσημο συμβόλαιο με το επιστολόχαρτο του Ιδρύματος Μόρισον. Αυτή είναι η συμφωνία χρηματοδότησής σας. Το τμήμα 4, 2 καλύπτει τη δημόσια αναγνώριση και τα δικαιώματα πνευματικής ιδιοκτησίας. Όμικρον με τόνο, τη χτίσατε ανήκει σε εσάς. Πήρα το συμβόλαιο, σάρωσα τους όρους, $2,3 εκατομμύρια για 6 χρόνια, το όνομά μου αναφερόταν ως ιδρυτής και εκτελεστικός διευθυντής. Είστε έτοιμοι για την πρόβα στις 3 Απριλίου, ρώτησε η Σάρα. Είμαι έτοιμη, χαμογέλασε. Τέρνερ, δεν χρειάζεσαι κανένα να σε επικυρώσει, αλλά στις 5 Απριλίου 500 άνθρωποι θα το κάνουν ούτως ή άλλως. Στις 2 Απριλίου, 3 ημέρες πριν από τον γκαλά, σταμάτησα σε ένα περίπτερο καθώς πήγαινα στο σχολείο και είδα το πρόσωπό μου στο πρωτοσέλιδο του τμήματος μέτρου της Denver Post. Ανακοινώθηκαν 3 φιναλίστ για το βραβείο 2025 Colorado Humanitarian Leadership Award. Η φωτογραφία μου ήταν στα αριστερά. Στεκόμουν σε μία από τις πρώτες αίθουσες διδασκαλίας του Ιδρύματος. Περιτριγυρισμένοι από μαθητές που εργάζονταν σε ένα πρόγραμμα ρομποτικής. Η λεζάντα έγραφε, Turner Townsend 32 ετών, ιδρυτής του Foundations First, αγόρασα 3 αντίτυπα, το άρθρο ήταν διεξοδικό. Ο Turner Townsend έχει περάσει 6 χρόνια χτίζοντας το Foundations First, ένα μη κερδοσκοπικό εκπαιδευτικό πρόγραμμα STEM που εξυπηρετεί 127 υποβαθμισμένα παιδιά στο Denver. Χρηματοδοτούμενο από το Ίδρυμα Μόρασαν με $2,3 εκατομμύρια για 6 χρόνια. Το πρόγραμμα έχει επιτύχει ποσοστό βελτίωσης 89% στις βαθμολογίες των μαθητών στις εξετάσεις και έχει γίνει πρότυπο για την εκπαιδευτική ισότητα στο Κολοράντο. Υπήρχε ένα απόσπασμα από τη Σέρα. Ο Τέρνερ αντιπροσωπεύει το καλύτερο από αυτό που πρέπει να είναι η φιλανθρωπία, ήσυχη, συνεπής και με βαθύ αντίκτυπο. Δεν διδάσκει απλώς παιδιά, αλλά αλλάζει συστήματα, στο κάτω μέρος του άρθρου, σε μικρότερο κείμενο. Η τελετή απονομής του βραβείου θα πραγματοποιηθεί στις 5 Απριλίου στο ετήσιο γκαλά του Denver Business Council. Στους μεγάλους χορηγούς περιλαμβάνονται οι εταιρείες Towns & Properties, Hortman Financial Group και Peak Development Corporation. Καθόμουν στο αυτοκίνητό μου και διάβαζα αυτή τη γραμμή ξανά και ξανά. Towns & Properties. Η εταιρεία του πατέρα μου. Η αυτοκρατορία που υποτίθεται ότι θα ήταν η κληρονομιά του. Χορηγούσαν την εκδήλωση όπου θα με τιμούσαν για μια δουλειά για την οποία δεν ήξεραν τίποτα, δεν έστειλα το άρθρο στην οικογένειά μου. Δεν έστειλα μήνυμα στο Μόρκας ούτε τηλεφώνησα στη μητέρα μου. Απλά δίπλωσα προσεκτικά ένα αντίγραφο και το έβαλα στο χαρτοφύλακά μου. Κάποιοι άνθρωποι θα διάβαζαν αυτό το άρθρο πριν από τον γκαλά. Κάποιοι θα αναγνώριζαν το επώνυμό μου, και στις 5 Απριλίου, όταν θα ανέβαινα στη σκηνή, θα συνέθεταν τα κομμάτια. 3 Απριλίου, 2 μετά μεσημβρίαν συνεδριακό κέντρο Denver. Η μεγάλη αίθουσα χορού ήταν τεράστια. Θολωτές οροφές, κρυστάλλινοι πολυέλαιοι. Χώρος για 500 καλεσμένους. Οι εργάτες έστειναν στρογγυλά τραπέζια με λευκά λινά και κεντρικά κομμάτια. Μια σκηνή βρισκόταν μπροστά, με μια εξέδρα και μια τεράστια οθόνη πίσω της. Ο James Rodriguez, διευθυντής επικοινωνίας του Denver Business Council, με συνάντησε στην είσοδο. Τέρνερ, καλώς ήρθες. Επιτρέψτε μου να σας ξεναγήσω στο πρόγραμμα. Πήγαμε να δούμε το πρόγραμμα. Κοκτέιλ στις 6, δείπνο στις 7, απονομή βραβείων στις 8. Θα είσαι ο δεύτερος φιναλίστ που θα κληθεί στη σκηνή, εξήγησε ο James. Θα δείξουμε πρώτα ένα 3 λεπτό βίντεο για τα ιδρύματα και μετά θα εκφωνήσεις την ομιλία σου. 3 λεπτά το πολύ, μου έδειξε το βίντεο στο φορητό του υπολογιστή. Πλάνα με τους μαθητές μου να εργάζονται σε επιστημονικά πειράματα, γονείς να δίνουν μαρτυρίες, γραφικά δεδομένων που έδειχναν βελτιώσεις στα αποτελέσματα των εξετάσεων, μια νεαρή κοπέλα ονόματι Μάγια να λέει. Η κυρία Τάουνσεντ μας λέει πάντα ότι μπορούμε να κάνουμε τα πάντα, ο λαιμός μου έσφιξε βλέποντάς το. Μετά την ομιλία σου, θα κάνεις την άκρη ενώ θα παρουσιάσουμε τον τρίτο φιναλίστ, συνέχισε ο James. Στη συνέχεια, ο νικητής θα ανακοινωθεί στο τέλος. Ερωτήσεις, μπορώ να δω το διάγραμμα με τις θέσεις, το ανέβασε στο τάμπλετ του.
Τα τραπέζια των VIP είναι μπροστά. Το τραπέζι 1 είναι αποκλειστικά για τους διαμαντένιους χορηγούς μας, κοίταξα τα ονόματα. Richard Townsend, Διευθύνων Σύμβουλος, Townsend Properties, Marcus Townsend, Αντιπρόεδρος Ανάπτυξης, πρώτη σειρά, κέντρο, 15 μέτρα από τη σκηνή. Τέλεια, είπα, ο James με κοίταξε με περιέργεια. Τους ξέρεις, τους ήξερα κάποτε, δεν με πίεσε περισσότερο. Τα λέμε το Σάββατο στις 6. Και Τέρνερ, αυτό το βίντεο είναι πολύ δυνατό. Θα έπρεπε να είσαι περήφανος, χαμογέλασα. Είμαι, 5 Απριλίου 2025, 4 μετά μεσημβρίαν στεκόμουν στο νέο μου διαμέρισμα και κοιτούσα τον εαυτό μου στον ολόσωμο καθρέφτη. Ναυτικό κοστούμι, καπλό. Επαγγελματικό. Το είχα αγοράσει πριν από 2 εβδομάδες για $220, άλλο ένα κομμάτι από τον προσεκτικά διαχειριζόμενο προϋπολογισμό μου, αλλά αυτό δεν είχε να κάνει με το φόρεμα. Αυτό είχε να κάνει με το να εμφανιστώ ως αυτό ακριβώς που ήμουν, μια γυναίκα που είχε χτίσει κάτι σημαντικό χωρίς την άδεια κανενός. Το τηλέφωνο μου χτύπησε, ένα μήνυμα από τη Σάρα, θα είσαι καταπληκτική. Τα λέμε στις 6. Επανέλαβα την ομιλία μου για τελευταία φορά, 3 λεπτά. Την είχα χρονομετρήσει 17 φορές τις τελευταίες 2 ημέρες, όχι επειδή είχα άγχος να μιλούσα μπροστά σε μαθητές κάθε μέρα, αλλά επειδή ήθελα να μετράει κάθε λέξη. Δεν επρόκειτο για εκδίκηση. Δεν επρόκειτο για τον εξευτελισμό του πατέρα μου, είχε να κάνει με την αλήθεια μου μπροστά σε ανθρώπους που είχαν περάσει χρόνια λέγοντάς μου ότι δεν είχα σημασία. Ήρθε άλλο ένα μήνυμα, άγνωστος αριθμός. Τότε είδα το μήνυμα, μπορεί σε παρακαλώ να με πάρεις πίσω. Πρέπει να σου μιλήσω. Μαμά. Το δάχτυλό μου εωρήθηκε πάνω από την οθόνη. Μετά έκλεισα το τηλέφωνό μου, όχι από θυμό, όχι από κακία, αλλά επειδή έπρεπε να επικεντρωθώ σε αυτό που είχε σημασία, τα 127 παιδιά που εξαρτώνται πρώτα από τα ιδρύματα, τις οικογένειες που μου είχαν εμπιστευτεί την εκπαίδευση των παιδιών τους, τη δουλειά που είχα χτίσει όταν όλοι μου έλεγαν ότι η διδασκαλία ήταν χάσιμο χρόνου, κοίταξα τον εαυτό μου άλλη μια φορά στον καθρέφτη. Αυτό δεν αφορά αυτούς, είπα δυνατά. Πρόκειται για τα παιδιά. Πήρα την τσάντα μου, άρπαξα τα κλειδιά μου και βγήκα από την πόρτα. Μέχρι τις 6 το απόγευμα, θα βρισκόμουν στο ίδιο δωμάτιο με τον πατέρα και τον αδελφό μου. Μέχρι τις 8 μετά μεσημβρίαν, όλα θα άλλαζαν. 6 μετά μεσημβρίας, συνεδριακό κέντρο Denver, μεγάλη αίθουσα χορού. Έφτασα από την πίσω είσοδο, όπως είχε πει ο James σε όλους τους φιναλίστ. Η αίθουσα χορού είχε ήδη γεμίσει με καλεσμένους, άνδρες με σμόκιν, γυναίκες με βραδινά φορέματα. Το ήσυχο βουητό του πλούτου και της επιρροής. 500 άνθρωποι, διευθύνοντες σύμβουλοι, φιλάνθρωποι, μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου, οι άνθρωποι που διαμόρφωσαν το επιχειρηματικό τοπίο του Denver, και εκεί, στην τεράστια οθόνη πίσω από τη σκηνή, περνούσε ο κατάλογος των χορηγών. Πόλεις και ιδιοκτησίες, χορηγός διαμαντιών. Στεκόμουν στα παρασκήνια, κρυμμένος πίσω από μια μαύρη κουρτίνα, και παρακολουθούσα την αίθουσα να γεμίζει. Ένας καθόταν ακριβώς μπροστά από τη σκηνή, σε απόσταση 15 μέτρων. 2 θέσεις ήταν ακόμα άδειες. Τότε τις είδα. Ο πατέρας μου μπήκε πρώτος, φορώντας ένα ανθρακί κοστούμι που μάλλον κόστιζε περισσότερο από το μηνιαίο μου ενίκιο. Τα ασημένια μαλλιά του ήταν τέλεια χτενισμένα, έδωσε το χέρι του στον δήμαρχο, χτύπησε στον ώμο ένα μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου, γέλασε με το αστείο κάποιου. Ο Μάρκους ακολούθησε. Φορώντας ένα ναυτικό κοστούμι παρόμοιο με το δικό μου. Κρατούσε ένα ποτήρι σαμπάνια και σκανάριζε την αίθουσα σαν να του ανήκε. Πήραν τις θέσεις τους στο τραπέζι 1, στην πρώτη σειρά, στο κέντρο της σκηνής. Ο πατέρας μου έσκυψε να πει κάτι στον άντρα δίπλα του, πιθανώς για το σχέδιο Boulder ή την επέκταση του Wyoming. Ο Μάρκους έβγαλε το τηλέφωνό του, χαμογελώντας σε κάτι στην οθόνη. Κανείς τους δεν είχε ιδέα ότι βρισκόμουν 30 πόδια μακριά, παρακολουθώντας τους μέσα από ένα κενό στην κουρτίνα. Νόμιζαν ότι αυτό ήταν απλώς άλλη μια εκδήλωση δικτύωσης, άλλη μια ευκαιρία να σφίξουν τα χέρια και να κλείσουν συμφωνίες, άλλη μια βραδιά όπου το όνομα Townsend άνοιγε πόρτες. Δεν είχαν ιδέα ότι σε 2 ώρες, η κόρη τους, αυτή που εύχονταν να μην είχε γεννηθεί ποτέ, θα ανέβαινε σε αυτή τη σκηνή μπροστά σε κάθε άτομο σε αυτό το δωμάτιο. Χαμογέλασα. 7. 15 μετά μεσημβρίας. Το δείπνο είχε μόλις τελειώσει. Ο James Rodriguez ανέβηκε στη σκηνή. Η αίθουσα σώπασε. Καλησπέρα σε όλους. Σας ευχαριστούμε που ήρθατε μαζί μας στο ετήσιο γκαλά του Denver Business Council. Απόψε,
Τιμούμε 3 άτομα που έχουν συμβάλει εξαιρετικά στην κοινότητά μας. Η οθόνη πίσω του έδειχνε το λογότυπο του Denver Business Council. Η πρώτη μας κατηγορία είναι το βραβείο ανθρωπιστικής ηγεσίας του Κολοράντο. Φέτος, λάβαμε 47 υποψηφιότητες από όλη την πολιτεία. Οι 3 φιναλίστ μας αντιπροσωπεύουν το καλύτερο από όμικρον με τόνο, τι έχει να προσφέρει το Denver, καινοτομία, αφοσίωση και μετρήσιμο αντίκτυπο, ευγενικό χειροκρότημα. Ο πατέρας μου και ο Μάρκους χειροκρότησαν χωρίς ιδιαίτερο ενδιαφέρον, δείχνοντας ήδη ελαφρώς βαριεστημένοι. Αυτό ήταν το μέρος του γκαλά που ανέχονταν πριν αρχίσει η πραγματική δικτύωση. Επιτρέψτε μου να σας παρουσιάσω τον πρώτο μας φιναλίστ. Τα φώτα χαμήλωσαν. Ένα βίντεο έπαιξε. Ένα διαφορετικό μη κερδοσκοπικό. Μια διαφορετική ιστορία. Είδα τον πατέρα μου να ελέγχει το τηλέφωνο του κάτω από το τραπέζι. Ο Μάρκους ψιθύρισε κάτι στο διπλανό του. Η πρώτη φιναλίστ έβγαλε την ομιλία της. 3 λεπτά, χειροκροτήματα. Μετά ο Τζέιμς επέστρεψε στο βήμα. Και τώρα, η δεύτερη φιναλίστ μας. Η καρδιά μου άρχισε να χτυπάει δυνατά. Αυτή η υποψήφια έχει περάσει 6 χρόνια χτίζοντας ένα πρόγραμμα που έχει μεταμορφώσει τις ζωές 127 παιδιών στο Denver. Το έργο της έχει αναγνωριστεί από το Ίδρυμα Μόρασαν με χρηματοδότηση ύψους $2,3 εκατομμυρίων και έχει γίνει πρότυπο για την εκπαιδευτική ισότητα σε όλο το Κολοράντο. Η οθόνη σκοτείνιασε. Παρακαλείστε να παρακολουθήσετε πρώτα αυτό το σύντομο βίντεο για τα Ιδρύματα. Στάθηκα στα παρασκήνια, με τα χέρια μου σταθερά στα πλευρά μου. Το βίντεο ξεκίνησε. Εικόνες από την τάξη μου. Μαθητές που εργάζονταν σε έργα ρομποτικής, γονείς που έδιναν μαρτυρίες. Και μετά, ένα κοντινό πλάνο ενός μαθητή που έλεγε «Η κυρία Τάουνσεντ μας λέει πάντα ότι μπορούμε να κάνουμε τα πάντα». Στο πρώτο τραπέζι, το κεφάλι του πατέρα μου στράφηκε ελαφρώς προς την οθόνη. Ξέρω τι σκέφτεστε, τι θα συμβεί όταν ο πατέρας της τη δει σε αυτή τη σκηνή, μείνετε μαζί μου. Αυτή είναι η στιγμή που όλα αλλάζουν. Αν σας αρέσει αυτή η ιστορία, κάντε like σε αυτό το βίντεο και μοιραστείτε το με κάποιον που πρέπει να το ακούσει. Ας συνεχίσουμε. Το βίντεο συνεχίστηκε στην τεράστια οθόνη. Η φωνή ενός αφηγητή. Το Foundations First χτίστηκε πάνω σε μια πεποίθηση: κάθε παιδί αξίζει πρόσβαση σε ποιοτική εκπαίδευση, ανεξάρτητα από τον ταχυδρομικό του κώδικα, περισσότερα πλάνα. Μαθητές παρουσιάζουν επιστημονικές εργασίες. Ένα γράφημα που δείχνει 89% βελτίωση στις βαθμολογίες των τεστ. Ένας γονέας λέει: «Η κόρη μου από αποτυχημένη στα μαθηματικά πήρε άριστα. Αυτό το πρόγραμμα της άλλαξε τη ζωή». Μετά οι αριθμοί, ένα 27 παιδιά που εξυπηρετήθηκαν. $2,3 εκατομμύρια σε χρηματοδότηση από το Ίδρυμα Μόρασαν, συνεργασίες με 2 μεγάλα πανεπιστήμια. Στο τραπέζι 1, ο Μόρκας είχε σταματήσει να κοιτάζει το τηλέφωνό του. Κοιτούσε την οθόνη. Ο πατέρας μου έσκυψε ελαφρώς προς τα εμπρός, ο αφηγητής συνέχισε: «Το Foundations First παρέχει δωρεάν εκπαίδευση STEM, καθοδήγηση και πόρους σε υποβαθμισμένες κοινότητες. Το πρόγραμμα έχει ποσοστό διατήρησης 95% και έχει βοηθήσει 15 μαθητές να κερδίσουν υποτροφίες για ανταγωνιστικά καλοκαιρινά προγράμματα». Ένας άλλος γονέας εμφανίστηκε στην οθόνη. Η δεσποινής Τάουνσεντ πίστεψε στον γιο μου όταν κανείς άλλος δεν το έκανε, είδε δυνατότητες εκεί που οι άλλοι έβλεπαν προβλήματα. Η κάμερα έκοψε σε ένα νεαρό κορίτσι, τη Μάγια, μια από τις πρώτες μου μαθήτριες, που στεκόταν στην πρώτη αίθουσα διδασκαλίας του Ιδρύματος. Η δεσποινής Τάουνσεντ μας λέει πάντα ότι μπορούμε να κάνουμε τα πάντα και την πιστεύω. Η οθόνη έγινε μαύρη. Στη συνέχεια εμφανίστηκε λευκό κείμενο: ιδρυτής και εκτελεστικός διευθυντής, Τέρνερ Τάουνσεντ. Παρακολούθησα μέσα από την κουρτίνα ολόκληρο το σώμα του πατέρα μου να γίνεται άκαμπτο, ενώ το στόμα του Μάρκους άνοιξε ελαφρά. Ο άντρας που καθόταν δίπλα στον πατέρα μου, ο Τζέραλντ, ο ίδιος άντρας που ήταν στο δείπνο των γενεθλίων μου, κοίταξε από την οθόνη στο τραπέζι ένα με ξαφνική αναγνώριση. Μερικοί άνθρωποι στο κοινό άρχισαν να ψιθυρίζουν. Κάποιοι είχαν διαβάσει το άρθρο της Denver Post, ήξεραν το όνομα Townsend. Ο Τζέιμς επέστρεψε στο βήμα χαμογελώντας. «Παρακαλώ καλωσορίστε στη σκηνή τον Τέρνερ Townsend». Ο προβολέας έπεσε στα παρασκήνια όπου στεκόμουν. Βγήκα στο φως. 500 άνθρωποι σηκώθηκαν όρθιοι. Το χειροκρότημα ήταν άμεσο, βροντερό, περπάτησα στη σκηνή. Σταθερά βήματα, με το κεφάλι ψηλά. Ακριβώς όπως είχα κάνει εξάσκηση. Τα φώτα ήταν έντονα, αλλά μπορούσα ακόμα να δω καθαρά το κοινό. Στο πρώτο τραπέζι,
ο πατέρας μου καθόταν παγωμένος, με το ποτήρι της σαμπάνιας στη μέση του στόματός του. Ο Μάρκους με κοιτούσε σαν να έβλεπε φάντασμα. Η Έλανορ, την εντόπισα στο τραπέζι 2, είχε το χέρι της στο στόμα της, έφτασα στο βήμα, το χειροκρότημα συνεχίστηκε. Χαμογέλασα και σήκωσα το ένα χέρι σε ένα μικρό κύμα, περιμένοντας να ησυχάσει η αίθουσα. Χρειάστηκαν σχεδόν 30 δευτερόλεπτα, όταν το ακροατήριο επιτέλους εγκαταστάθηκε στις θέσεις του, κοίταξα 500 πρόσωπα, επιχειρηματίες, διοργανωτές της κοινότητας, ανθρώπους που είχαν χτίσει καριέρες στη φήμη και τον σεβασμό, και στην πρώτη σειρά, 15 μέτρα μακριά, καθόταν ο άνθρωπος που μου είχε πει ότι θα ήθελε να μην είχα γεννηθεί ποτέ, δεν τον κοίταξα. Τον προσπέρασα, κοίταξα τους ανθρώπους πίσω, τα πρόσωπα που ήθελαν να ακούσουν τι είχα να πω. Ευχαριστώ. Η φωνή μου ήταν σταθερή, καθαρή. Πριν από 6 χρόνια. Δίδασκα σε ένα δημόσιο δημοτικό σχολείο στο Ντένβερ. Μια από τις μαθήτριές μου, ένα 8χρονο κορίτσι, η Μάγια, μου είπε ότι ήθελε να γίνει μηχανικός, αλλά όταν τη ρώτησα τι κάνει ένας μηχανικός, μου απάντησε, δεν ξέρω. Δεν έχω γνωρίσει ποτέ κανέναν, η αίθουσα σώπασε. Όλοι άκουγαν. Τότε συνειδητοποίησα ότι το ταλέντο υπάρχει παντού. Οι ευκαιρίες δεν είναι. Έκανα μια παύση, αφήνοντας τις λέξεις να κατασταλάξουν. Αυτό ξεκίνησε με 12 παιδιά σε μια δανεισμένη αίθουσα διδασκαλίας. Σήμερα εξυπηρετούμε 127 παιδιά. Το 89% έχει βελτιώσει τις βαθμολογίες του τεστ. 15 έχουν λάβει υποτροφίες για καλοκαιρινές κατασκηνώσεις STEM. Χειροκροτήματα και πάλι. Περίμενα να σβήσει. Αυτό το έργο δεν θα ήταν εφικτό χωρίς το Ίδρυμα Μόρασαν, το οποίο πίστεψε σε αυτό το όραμα όταν κανείς άλλος δεν το έκανε. Είδα τη Σάρα στο ακροατήριο να χαμογελάει. Κούνησε το κεφάλι της μια φορά. Αλλά περισσότερο από αυτό, δεν θα ήταν δυνατό χωρίς τα ίδια τα παιδιά. Εμφανίζονται κάθε εβδομάδα, έτοιμα να μάθουν. Έτοιμα να προσπαθήσουν, έτοιμα να πιστέψουν ότι μπορούν να γίνουν επιστήμονες, μηχανικοί και ηγέτες, ακόμη και όταν ο κόσμος τους λέει ότι δεν μπορούν. Έριξα μια ματιά στις σημειώσεις μου και στη συνέχεια ξανακοίταξα το ακροατήριο. Δεν έφτιαξα αυτό το πρόγραμμα για την αναγνώριση, το έφτιαξα επειδή αυτά τα παιδιά αξίζουν μια ευκαιρία, επειδή το ταλέντο δεν ενδιαφέρεται για τον ταχυδρομικό σου κώδικα ή το εισόδημα των γονιών σου ή το σχολείο στο οποίο πηγαίνεις. Το ταλέντο βρίσκεται παντού. Απλά πρέπει να επιλέξουμε να το δούμε, περισσότερα χειροκροτήματα. Μπορούσα να δω τον κόσμο να γνέφει, να γέρνει μπροστά στις θέσεις του. Τα τελευταία 6 χρόνια. Έχω παρακολουθήσει μαθητές τους οποίους έλεγαν ότι ήταν κακοί στα μαθηματικά να λύνουν πολύπλοκες εξισώσεις. Είδα παιδιά που δεν είχαν αγγίξει ποτέ υπολογιστή να κατασκευάζουν λειτουργικά ρομπότ. Έχω δει γονείς να κλαίνε όταν τα παιδιά τους έφερναν στο σπίτι τους δελτία με βαθμούς που δεν είχαν φανταστεί ποτέ ότι ήταν δυνατοί. Η φωνή μου δεν κλονίστηκε. Είχα εξασκηθήσει αυτή τη στιγμή, αλλά δεν ήταν προβαρισμένο συναίσθημα, ήταν αληθινό. Αυτό είναι το ζητούμενο του Foundations First, όχι φιλανθρωπία, όχι ήκτος, μόνο ευκαιρίες, μόνο μια ευκαιρία για τα παιδιά να δουν τι είναι ικανά να κάνουν όταν κάποιος πιστεύει σε αυτά. Έκανα μια παύση, κοιτάζοντας το κοινό. Γιατί άκου τι έμαθα. Δεν χρειάζεσαι άδεια για να κάνεις τη διαφορά. Δεν χρειάζεσαι έγκριση. Πρέπει απλώς να εμφανιστείς. Να κάνεις τη δουλειά και να εμπιστευτείς ότι ο αντίκτυπος θα μιλήσει από μόνος του. Η αίθουσα ξέσπασε και πάλι σε χειροκροτήματα. Οι άνθρωποι δεν χειροκροτούσαν απλώς ευγενικά πια. Ήταν όρθιοι. Όλοι εκτός από 2 άτομα στο τραπέζι 1. Περίμενα να καταλαγιάσει το χειροκρότημα. Μετά πήρα μια ανάσα και συνέχισα. Για πολύ καιρό, πίστευα ότι η αξία μου καθοριζόταν από το τι πίστευαν οι άλλοι για μένα. Πίστευα ότι αν δούλευα αρκετά σκληρά, αν αποδείκνυα τον εαυτό μου αρκετά, αν έπαιρνα μια απόφαση, αν έκανα τον εαυτό μου αρκετά μικρό, αρκετά ήσυχο και αρκετά βολικό, τελικά θα με έβλεπαν. Το δωμάτιο είχε μείνει πολύ ακίνητο, αλλά έκανα λάθος. Η αξία μου δεν ήταν ποτέ προς συζήτηση. Ήταν πάντα εκεί, στη δουλειά που κάνω, στις ζωές που αγγίζω, στα παιδιά που τώρα πιστεύουν ότι μπορούν να γίνουν μηχανικοί και επιστήμονες και ηγέτες. Είδα αρκετούς ανθρώπους στο ακροατήριο να γνέφουν. Μια γυναίκα στην τρίτη σειρά σκούπιζε τα μάτια της, απόψε. Στέκομαι εδώ όχι επειδή χρειάζομαι την έγκριση κανενός, αλλά επειδή 127 παιδιά χρειάζονταν κάποιον να πιστέψει σε αυτά, και επέλεξα να είμαι αυτό το άτομο. Έκανα μια παύση, αφήνοντας τις λέξεις να προσγειωθούν, έτσι, σε όποιον παρακολουθεί και του έχουν πει ποτέ ότι δεν είναι αρκετός, ότι τα όνειρά του είναι πολύ μικρά, ότι η δουλειά του δεν έχει σημασία,
θέλω να το ξέρετε. Δεν χρειάζεστε άδεια για να είστε πολύτιμοι, δεν χρειάζεστε την επιβεβαίωση κάποιου άλλου για να ξέρετε την αξία σας. Απλά πρέπει να κάνετε τη δουλειά που έχει σημασία για εσάς και να εμπιστευτείτε ότι οι σωστοί άνθρωποι θα τη δουν. Όλη η αίθουσα σηκώθηκε όρθια, 500 άνθρωποι χειροκροτούσαν, εκτός από 2. Ο πατέρας μου καθόταν ακίνητος, με το πρόσωπό του χλωμό. Ο Μάρκους είχε κατεβασμένο το κεφάλι, κοιτάζοντας το τραπέζι, τους κοίταξα ευθέως για πρώτη φορά, όχι με θυμό, όχι με θρίαμβο, μόνο με ήρεμη βεβαιότητα. Στη συνέχεια κοίταξα ξανά το κοινό, χαμογέλασα και είπα: «Σας ευχαριστώ». Καθώς έφυγα από τη σκηνή, το χειροκρότημα με ακολούθησε στα παρασκήνια. Τη στιγμή που κατέβηκα από τη σκηνή, η Σάρα ήταν εκεί, τραβώντας με σε μια αγκαλιά. «Ήσουν τέλειος», ψιθύρισε. Πριν προλάβω να απαντήσω, άρχισε να πλησιάζει κόσμος, ένας διευθύνων σύμβουλος από μια εταιρεία τεχνολογίας. Ένα μέλος του Δημοτικού Συμβουλίου. Μια γυναίκα που διοικούσε ένα ίδρυμα για το οποίο είχα διαβάσει στην Denver Post. «Τέρνερ, παρακολουθώ τη δουλειά σου. Πρέπει να μιλήσουμε για ευκαιρίες συνεργασίας. Έχετε σχέδια επέκτασης σε άλλες πόλεις, η εταιρεία μου θα ήθελε πολύ να χρηματοδοτήσει την επόμενη ομάδα σας». Έδωσα τα χέρια, αντάλλαξα επαγγελματικές κάρτες, απάντησα σε ερωτήσεις. Όλοι ήθελαν να μάθουν πρώτα για τα ιδρύματα, για το μοντέλο, για το πώς θα μπορούσαν να βοηθήσουν. Μέσα από το πλήθος, μπορούσα να δω τον πίνακα 1. Ο πατέρας μου καθόταν άκαμπτος στην καρέκλα του, κοιτάζοντας ευθεία μπροστά. Ο Μάρκους προσπαθούσε να συνομιλήσει με κάποιον. Αλλά ο άντρας δικαιολογήθηκε ευγενικά και αντί για αυτό περπάτησε προς το μέρος μου. Ήταν ο Τζέραλντ, ο ιδιοκτήτης της κατασκευαστικής εταιρείας που είχε έρθει στο δείπνο των γενεθλίων μου πριν από 3 εβδομάδες. «Τέρνερ». Άπλωσε το χέρι του. «Δεν είχα ιδέα ότι ήσουν η κόρη του Ρίτσαρντ. Η δουλειά που κάνεις είναι αξιοσημείωτη. Σας ευχαριστώ. Το εννοώ. Χρειαζόμαστε περισσότερους ανθρώπους σαν εσένα σε αυτή την πόλη». Έριξε μια ματιά πίσω στο τραπέζι 1 και μετά χαμήλωσε τη φωνή του. «Λυπάμαι για όμικρον με τόνο, τι συνέβη στα γενέθλιά σας». Αυτό ήταν ανάρμοστο, κούνησα το κεφάλι μου. «Το εκτιμώ αυτό», μου έδωσε την κάρτα του. «Αν ποτέ χρειαστείτε κατασκευαστική υποστήριξη για την επέκταση των εγκαταστάσεων, καλέστε με. Pro bono». Καθώς απομακρυνόταν, είδα την Έλανορ να κατευθύνεται μέσα από το πλήθος προς το μέρος μου, αλλά πριν προλάβει να με φτάσει, μια άλλη ομάδα ανθρώπων σταμάτησε για να συστηθεί. Κοίταξα τον πατέρα μου άλλη μια φορά, στεκόταν τώρα όρθιος, προσπαθώντας να φύγει. Αλλά οι άνθρωποι τον σταματούσαν συνεχώς, ρωτώντας πρώτα για τα ιδρύματα, ρωτώντας για την κόρη του. Δεν μπορούσε να ξεφύγει. Στις 8:45 μετά μεσημβρίαν, αφού είχε ανακοινωθεί το τελευταίο βραβείο, στεκόμουν στο χώρο υποδοχής και μιλούσα με τη Σάρα και 2 διευθυντές πανεπιστημιακών προγραμμάτων. Τότε ένιωσα ένα χέρι στον αγκώνα μου. Τον πατέρα μου. «Πρέπει να μιλήσουμε». Η φωνή του ήταν χαμηλή, ελεγχόμενη, η φωνή που χρησιμοποιούσε όταν προσπαθούσε να μην κάνει σκηνή. Γύρισα να τον αντικρίσω. «Όχι, δεν χρειάζεται». Κοίταξε γύρω του τους ανθρώπους που βρίσκονταν κοντά και μετά προσπάθησε να με τραβήξει προς μια γωνία. «Όχι εδώ», δεν κουνήθηκα. «Είμαι στη μέση μιας συζήτησης», το σαγόνι του σφίχτηκε. «Μόλις έκανες αυτή την οικογένεια να φανεί απέσια μπροστά σε 500 ανθρώπους». Δεν έκανα τίποτα. Στάθηκα σε μια σκηνή και μίλησα για τη δουλειά μου. «Αν νιώθεις αμηχανία, αυτό είναι δικό σου πρόβλημα, όχι δικό μου. Δεν μπορείς απλά, είμαι 32 ετών. Δεν είμαι πια παιδί που μπορείς να διατάζεις». Η φωνή μου ήταν ήρεμη, σταθερή. Έχτισα πρώτα τα θεμέλια, μόνη μου. Κέρδισα αυτή την αναγνώριση μόνη μου και θα συνεχίσω αυτό το έργο με ή χωρίς εσένα. Άνοιξε το στόμα του για να διαφωνήσει, αλλά σήκωσα το ένα χέρι ψηλά. «Αν θέλεις να έχεις σχέση μαζί μου, πρέπει να ζητήσεις συγγνώμη, δημόσια, μπροστά στους ανθρώπους που σε είδαν να με ταπεινώνεις στο δείπνο των γενεθλίων μου. Μέχρι τότε, μην επικοινωνήσεις μαζί μου. Είσαι παράλογος». «Όχι, είμαι σαφής. Αυτά είναι τα όρια μου. Μπορείς να τα σεβαστείς ή όχι. Δική σου επιλογή». Γύρισα πίσω στη Σάρα και στους διευθυντές του προγράμματος, τερματίζοντας ουσιαστικά τη συζήτηση. Ο πατέρας μου στάθηκε εκεί για 5 δευτερόλεπτα και μετά απομακρύνθηκε. Τον παρακολούθησα να φεύγει. Για πρώτη φορά στη ζωή μου. Δεν ένιωσα ενοχές που έθεσα ένα όριο, δεν ένιωσα την ανάγκη να ζητήσω συγγνώμη ή να απαλύνω τα λόγια μου ή να τον κάνω να νιώσει καλύτερα.
Απλά ένιωσα ελεύθερη, έφυγα από το συνεδριακό κέντρο στις 9:30 μετά μεσημβρίαν. Ο παρκαδόρος έφερε το αυτοκίνητό μου, ένα Honda Civic του 2018 με 87.000 μίλια. Δεν ήταν εντυπωσιακό για τα δεδομένα της πόλης, αλλά ήταν δικό μου, πληρωμένο, αξιόπιστο. Ξεκλείδωνα την πόρτα όταν άκουσα βήματα πίσω μου. Τέρνερ, περίμενε. Μόρκας. Γύρισα. Φαινόταν άβολα, με τα χέρια στις τσέπες, χωρίς να με κοιτάζει στα μάτια. Δεν ήξερα ότι τα έκανες όλα αυτά. Δεν το ήξερες γιατί δεν με ρώτησες ποτέ. Ξέρω ότι εγώ. Σταμάτησε, παλεύοντας να βρει τις λέξεις. Λυπάμαι για αυτό που είπε ο μπαμπάς στα γενέθλιά σου. Λυπάσαι για αυτό που είπες, που με αποκάλεσε δάσκαλο με μισθό δασκάλου μπροστά στους συνεργάτες του, που γέλασε όταν με ταπείνωσε, κοίταξε κάτω. Δεν πίστευα ότι θα το έπαιρνες τόσο σοβαρά. Αυτό είναι το πρόβλημα. Μάρκους. Ποτέ δεν πίστεψες ότι το εννοούσα σοβαρά. Για τη δουλειά μου, για τους μαθητές μου, για οτιδήποτε με ενδιέφερε. Αυτό δεν είναι. Μου τηλεφώνησες 7 φορές μέσα σε 3 χρόνια, κάθε φορά που χρειαζόσουν κάτι, μια ομιλία, μια χάρη, δωρεάν εργασία, δεν ρώτησες ούτε μια φορά πώς θα πάω, ήταν σιωπηλός. Δεν χρειάζεται να ζητάς συγγνώμη επειδή ντρέπεσαι, συνέχισα. Θέλω να ζητήσεις συγγνώμη επειδή πραγματικά καταλαβαίνεις ότι αυτό που έκανες ήταν λάθος, και μέχρι να το κάνεις, δεν έχουμε τίποτα να πούμε ο ένας τον άλλον. Άνοιξα την πόρτα του αυτοκινήτου μου. Τέρνερ, δεν είμαι θυμωμένη, Μάρκους. Απλώς βαρέθηκα να δέχομαι λιγότερα από όσα μου αξίζουν, μπήκα στο αυτοκίνητό μου και έφυγα. Στον καθρέφτη, τον είδα να στέκεται στο πάρκινγκ και να με παρακολουθεί να φεύγω. Για πρώτη φορά, δεν ήμουν εγώ αυτή που έμεινε πίσω, 6 Απριλίου 2025. Η Denver Post έγραψε ένα πρωτοσέλιδο άρθρο. Η Turner Townsend κερδίζει το 2025 Humanitarian Award, η κόρη του CEO της Townsend Properties. Τιμάται για το εκπαιδευτικό της έργο. Το άρθρο περιλάμβανε μια φωτογραφία μου να παραλαμβάνω το βραβείο, χαμογελώντας, κρατώντας το κρυστάλλινο τρόπαιο, από κάτω, μια μικρότερη φωτογραφία του Μόρκας, που καθόταν στο πρώτο τραπέζι και έδειχνε εμβρόντιτος. Το άρθρο ήταν λεπτομερές. Η Turner Townsend, 32 ετών, ιδρύτρια της Foundations First, αναγνωρίστηκε το βράδυ του Σαββάτου για την εξαετή δέσμευσή της στην εκπαιδευτική ισότητα στο Denver, το πρόγραμμά της, το οποίο χρηματοδοτήθηκε από το Ίδρυμα Morrison με $2,3 εκατομμύρια. Εξυπηρετεί 127 παιδιά που βρίσκονται σε μειονεκτική θέση και έχει επιτύχει ποσοστό βελτίωσης 89% στις βαθμολογίες των μαθητών στις εξετάσεις. Υπήρχε ένα απόσπασμα από τη Σάρα. Η Τέρνερ αντιπροσωπεύει το καλύτερο από αυτό που πρέπει να είναι η φιλανθρωπία, ήσυχη, συνεπής και με βαθύ αντίκτυπο. Δεν διδάσκει απλώς παιδιά, αλλά αλλάζει συστήματα, και στο τέλος, η Townsend Properties, διαμαντένιος χορηγός της εκδήλωσης, αρνήθηκε να σχολιάσει. Αυτή η τελευταία γραμμή τα είπε όλα. Μέχρι το μεσημέρι, είχα λάβει 47 μηνύματα ηλεκτρονικού ταχυδρομείου, 12 διευθύνοντες σύμβουλοι που ήθελαν να συζητήσουν συνεργασίες, 8 οργανισμοί που ζητούσαν να αναπαράγουν το πρώτο μοντέλο του Ιδρύματος, 3 πανεπιστήμια που πρότειναν ερευνητικές συνεργασίες, το Ίδρυμα Morrison τηλεφώνησε στις 2 μετά μεσημβρίαν. Η φωνή της Σέρα ήταν ενθουσιασμένη. Τέρνερ, το Διοικητικό Συμβούλιο συνεδρίασε σήμερα το πρωί. Αυξάνουμε τη χρηματοδότησή σας στα $3,1 εκατομμύρια για τα επόμενα 3 χρόνια. Θέλουμε να σας βοηθήσουμε να επεκταθείτε σε 3 ακόμη πόλεις. Κάθισα στο διαμέρισμά μου, το καινούριο μου διαμέρισμα με τα παράθυρα και τον χώρο και τη σιωπή και ένιωσα κάτι που είχα να νιώσω χρόνια, ούτε επιβεβαίωση από την οικογένειά μου, ούτε έγκριση από τον πατέρα μου, απλώς αγνή, απλή υπερηφάνεια για τη δουλειά που είχα χτίσει με τα χέρια μου. Εκείνο το βράδυ το τηλέφωνο μου χτύπησε. Ένα μήνυμα από έναν αριθμό που δεν αναγνώρισα. Είμαι ο Τζέραλντ, απλά ήθελα να ξέρεις ότι είσαι το θέμα συζήτησης στο Denver, με τον καλύτερο τρόπο. Στις 8 Απριλίου, η μητέρα μου έστειλε ένα email. Δεν έγραψε τίποτα, απλά το προώθησε. Ήταν από 3 μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου της Townsend Properties προς τον πατέρα μου. Ρίτσαρντ, πρέπει να προγραμματίσουμε μια συνάντηση για να συζητήσουμε τη δημόσια εικόνα της εταιρείας μετά τα γεγονότα του Σαββάτου. Αρκετοί συνεργάτες έχουν επικοινωνήσει με ανησυχίες σχετικά με την εταιρική κουλτούρα και τις οικογενειακές αξίες. Αυτό απαιτεί άμεση προσοχή. Δεν απάντησα στη μητέρα μου, αλλά φύλαξα το μήνυμα ηλεκτρονικού ταχυδρομείου. 2 ημέρες αργότερα, ένα άλλο άρθρο εμφανίστηκε στην εφημερίδα Denver Business Journal.
Η Townsend Properties αντιμετωπίζει ερωτήματα μετά το περιστατικό στον Καλά. Το άρθρο ήταν προσεκτικό, επαγγελματικό, πηγές κοντά στην οικογένεια αναφέρουν ότι η κόρη του Richard Townsend, Turner Townsend, τιμήθηκε στον Καλά του Denver Business Council, μια εκδήλωση που χρηματοδοτούσε η εταιρεία του πατέρα της. Παρά την προφανή αποξένωση, έχουν προκύψει ερωτήματα σχετικά με τη δέσμευση της εταιρείας στις αξίες της κοινότητας και την οικογενειακή κουλτούρα. Στις 10 Απριλίου, έλαβα ένα τηλεφώνημα από τον Τζέραλντ Τέρνερ. Σκέφτηκα ότι πρέπει να το ξέρεις, η Hortman Financial μόλις αποσύρθηκε από το έργο Boulder Project, συμβόλαιο ύψους $8 εκατομμυρίων. Επικαλέστηκαν ανησυχίες σχετικά με τις εταιρικές αξίες και την ηγετική κουλτούρα. Δεν το ζήτησα αυτό, είπα ήσυχα. Το ξέρω, αλλά ο κόσμος δίνει προσοχή. Όταν ένας διευθύνων σύμβουλος απορρίπτει δημοσίως το έργο της κόρης του, και στη συνέχεια κερδίζει ένα σημαντικό ανθρωπιστικό βραβείο σε μια εκδήλωση που ο ίδιος χρηματοδότησε, αυτή είναι η ιστορία. Την επόμενη μέρα, ο Μόρκας αφαιρέθηκε από το πρόγραμμα ομιλητών σε ένα μεγάλο συνέδριο ακινήτων. Οι διοργανωτές έστειλαν ένα σύντομο μήνυμα ηλεκτρονικού ταχυδρομείου. Λόγω συγκρούσεων στον προγραμματισμό και απόψεων για την εικόνα, αποφασίσαμε να κινηθούμε προς διαφορετική κατεύθυνση, δεν γιόρτασα αυτές τις συνέπειες. Δεν αισθάνθηκα θριαμβευτής. Αλλά δεν αισθάνθηκα και ενοχές. Οι πράξεις έχουν συνέπειες. Αυτό δεν είναι εκδίκηση. Είναι απλά η πραγματικότητα. Στις 12 Απριλίου, ένα χειρόγραφο γράμμα έφτασε στο νέο μου διαμέρισμα. Δεν ήξερα πώς βρήκε η μητέρα μου τη διεύθυνση, αλλά ήταν εκεί, σε κρέμ χαρτί, με τα προσεκτικά της καλλιγραφικά γράμματα. Αγαπητέ Τέρνερ, είμαι τόσο περήφανη για σένα. Λυπάμαι που δεν σε προστάτεψα. Ελπίζω να μπορούμε να μιλήσουμε. Με αγάπη, μαμά, το διάβασα 3 φορές. Μετά της τηλεφώνησα. Εμπρός, η φωνή της ήταν διστακτική. Είπες ότι είσαι περήφανη για μένα. Είμαι. Τέρνερ, δεν είχα ιδέα ότι τα έκανες όλα αυτά. Πού ήσουν όταν ο μπαμπάς με εξευτέλισε μπροστά σε 40 άτομα, σιωπή. Μαμά. Εσύ καθόσουν εκεί. Δεν είπες τίποτα. Δεν με υπερασπίστηκες. Απλά γύρισες αλλού. Δεν ήξερα τι να κάνω. Θα μπορούσες να είχες πει κάτι. Θα μπορούσες να του πεις ότι έκανε λάθος. Αλλά επέλεξες τη σιωπή. Την άκουσα να κλαίει απαλά στην άλλη άκρη. Λυπάμαι, ψιθύρισε. Λυπάσαι επειδή αισθάνεσαι ένοχη, ή λυπάσαι επειδή πραγματικά καταλαβαίνεις ότι αυτό που έκανες ήταν λάθος, και τα δύο. Τέρνερ, έκανα λάθος. Έπρεπε να σε υπερασπιστώ. Έπρεπε να μαμά, πρέπει να δω πράξεις, όχι μόνο λόγια. Θέλω να μου αποδείξεις ότι είσαι πρόθυμη να με υπερασπιστείς, ακόμα και όταν είναι άβολο, ακόμα και όταν σημαίνει ότι διαφωνείς με τον μπαμπά ή τον Μάρκους. Τι θέλεις να κάνω, σκέφτηκα για μια στιγμή. Έλα να δεις το Foundations First. Έλα να δεις τι έχτισα. Όχι επειδή θέλεις να διορθώσεις τη σχέση μας, αλλά επειδή θέλεις πραγματικά να καταλάβεις τη δουλειά μου. Θα το κάνω. Πότε, θα σου στείλω μήνυμα με τη διεύθυνση. Μπορείς να έρθεις την επόμενη Πέμπτη στις 3 το μεσημέρι. Σε ευχαριστώ. Τέρνερ. Δεν υπόσχομαι τίποτα, μαμά. Απλά αφήνω την πόρτα μια χαραμάδα ανοιχτή. Το τι θα κάνεις με αυτό εξαρτάται από σένα. Στις 15 Απριλίου, έλαβα ένα email από τον πατέρα μου. Θέμα, προχωράμε μπροστά. Τέρνερ, νομίζω ότι πρέπει να συναντηθούμε και να συζητήσουμε το μέλλον. Είμαι προετοιμασμένος να προσφέρω στις πόλεις και τις ιδιοκτησίες υποστήριξη για το Foundations First. Μπορούμε να παράσχουμε χρηματοδότηση, πόρους και διασυνδέσεις. Ενημέρωσέ με όταν είσαι διαθέσιμος. Ρίτσαρντ, το διάβασα 2 φορές. Μετά έγραψα πίσω, σας ευχαριστώ για την προσφορά σας. Ωστόσο, το Foundations First δεν δέχεται χρηματοδότηση από πόλεις και ακίνητα αυτή τη στιγμή. Αν θέλετε να αποκαταστήσετε τη σχέση μας, πρέπει να ξεκινήσετε με μια δημόσια συγγνώμη, σε μένα, μπροστά στους ανθρώπους που σε είδα να μεταπεινώνεις στο δείπνο των γενεθλίων μου. Μέχρι τότε. Δεν είμαι διαθέσιμος για να συναντηθούμε, Τέρνερ. Πάτησα αποστολή πριν προλάβω να αναρωτηθώ για τον εαυτό μου. Δεν απάντησε. Πέρασαν 3 μέρες. Μετά 1 εβδομάδα. Μετά 2 εβδομάδες. Καμία συγγνώμη. Κανένα email παρακολούθησης. Τίποτα. Και αυτό μου είπε όλα όσα έπρεπε να ξέρω, δεν ήθελε να αποκαταστήσει τη σχέση μας. Ήθελε να ελέγξει την ιστορία.
Ήθελε να ξαναμπεί στη ζωή μου χωρίς να αναλάβει την ευθύνη των πράξεών του, αλλά εγώ δεν ήμουν πια προς πώληση. Την πρώτη ημέρα του Μαΐου, έλαβα ένα προωθημένο email από την Έλανορ. Ήταν από το Διοικητικό Συμβούλιο της Townsend Properties προς τον πατέρα μου. Ρίτσαρντ, το Διοικητικό Συμβούλιο ψήφισε να απαιτήσει από όλη την ανώτερη ηγεσία να ολοκληρώσει ένα μάθημα επαγγελματικής ανάπτυξης σχετικά με την κουλτούρα στο χώρο εργασίας και την ηθική ηγεσία. Αυτό είναι αδιαπραγμάτευτο. Ο πατέρας μου ήταν υπόλογος, όχι από εμένα, αλλά από τους ανθρώπους που τον σέβονταν πραγματικά. Δεν γαμάρωσα. Δεν του έστειλα ένα σαρκαστικό μήνυμα. Απλά αρχιοθέτησα το email και επέστρεψα στη δουλειά μου. Μερικοί άνθρωποι αλλάζουν όταν αντιμετωπίζουν συνέπειες. Κάποιοι άνθρωποι κάνουν τα ίδια και τα ίδια. Ο πατέρας μου είχε κάνει την επιλογή του, Μάιος 2025. Το Foundations First επεκτάθηκε σε 3 νέα σχολεία. Προσέλαβα 2 δασκάλους πλήρους απασχόλησης, και οι 2 ήταν πρώην εκπαιδευτικοί που είχαν εγκαταλείψει το επάγγελμα λόγω επαγγελματικής εξουθένωσης, και οι 2 ήταν ενθουσιασμένοι που δούλευαν για ένα πρόγραμμα που πραγματικά εκτιμούσε τις γνώσεις τους. Το Ίδρυμα Morasan ανακοίνωσε σχέδια για την αναπαραγωγή του μοντέλου Foundations First σε 5 άλλες πόλεις του Κολοράντο. Η Σέρα το χαρακτήρισε το πιο επιτυχημένο πρόγραμμα εκπαιδευτικής ισότητας που έχουμε χρηματοδοτήσει εδώ και μια δεκαετία. Έλαβα πρόσκληση να μιλήσω στο TEDx Denver τον Σεπτέμβριο. Το θέμα: δημιουργία αντίκτυπου χωρίς έγκριση. Στις 15 Μαΐου υπέγραψα μισθωτήριο συμβόλαιο για ένα μεγαλύτερο διαμέρισμα. 2 υπνοδωμάτια, 100 τετραγωνικά μέτρα, $1.800 το μήνα. Ένα υπνοδωμάτιο για μένα, ένα για ένα γραφείο στο σπίτι, όπου θα μπορούσα να δουλεύω πάνω σε αιτήσεις επιχορήγησης και στην ανάπτυξη προγραμμάτων χωρίς να κάθομαι στο πάτωμα του σαλονιού μου. Αγόρασα ένα γραφείο από την IKEA, κρέμασα το βραβείο μου για την ανθρωπιστική ηγεσία στον τοίχο πάνω από αυτό, όχι επειδή χρειαζόμουν την επιβεβαίωση, αλλά επειδή μου θύμιζε ότι είχα χτίσει κάτι αληθινό. Οι μαθητές συνέχισαν να εμφανίζονται κάθε εβδομάδα. Η Μάγια, το κορίτσι που ήθελε να γίνει μηχανικός, έκανε τώρα μαθήματα ρομποτικής σε μικρότερους μαθητές. Ένα αγόρι ονόματι Τζαμάλ, που δυσκολευόταν με το διάβασμα, τώρα καταβρόχθιζε βιβλία φυσικών επιστημών. Ένα απόγευμα, ένας γονιός με τράβηξε στην άκρη μετά το μάθημα. Δεσποινής Townsend. Θέλω να ξέρετε ότι ο γιος μου μιλάει συνέχεια για εσάς. Λέει ότι είστε η πρώτη δασκάλα που πίστεψε ποτέ ότι είναι έξυπνος. Ένιωσα το λαιμό μου να σφίγγεται. Είναι έξυπνος. Το ξέρω αυτό τώρα. Σας ευχαριστώ που το είδατε. Εκείνο το βράδυ, καθόμουν στο νέο μου διαμέρισμα και συνειδητοποίησα κάτι. Ήμουν ευτυχισμένη. Όχι επειδή η οικογένειά μου είχε ζητήσει συγγνώμη. Όχι επειδή είχα κερδίσει κάποια μάχη. Αλλά επειδή είχα χτίσει μια ζωή για την οποία ήμουν περήφανη, με ή χωρίς την έγκρισή τους. Στις 3 Ιουνίου, η μητέρα μου εμφανίστηκε απροειδοποίητα στο Foundations First. Ήμουν στη μέση ενός μαθήματος για τα βασικά κυκλώματα όταν την είδα να στέκεται στην πόρτα. Φαινόταν νευρική, κρατώντας την τσάντα της σαν ασπίδα. Τελείωσα το μάθημα, βοήθησα τους μαθητές να καθαρίσουν και μετά την πλησίασα. «Γεια σου, μαμά». «Γεια». Αυτό είναι υπέροχο, Τέρνερ. «Σε ευχαριστώ». «Μπορώ να δω και άλλα», την ξενάγησα, της έδειξα τη διδακτέα ύλη. Τη σύστησα στους 2 νέους μου καθηγητές και την άφησα να παρακολουθήσει μια ομάδα μαθητών να παρουσιάζει την τελική τους εργασία, ρομπότ που μπορούσαν να περιηγηθούν σε έναν απλό λαβύρινθο. Δεν είπε πολλά. Απλά παρακολουθούσε, τα έπαιρνε όλα. Μετά, καθίσαμε στο μικρό μου γραφείο. «Δεν ήξερα», είπε ήσυχα. «Δεν ήξερα ότι τα είχες φτιάξει όλα αυτά». «Δεν ήξερες γιατί δεν ρώτησες ποτέ». Έγνεψε με δάκρυα στα μάτια. «Λυπάμαι, Τέρνερ. Λυπάμαι που δεν σε είδα. Λυπάμαι που δεν σε προστάτεψα, περίμενα. Ξέρω ότι είπες ότι πρέπει να δεις ενέργειες», συνέχισε. «Γι' αυτό ρωτάω, τι μπορώ να κάνω», το σκέφτηκα. «Μπορείς να γίνεις εθελοντής, ένα απόγευμα την εβδομάδα, να βοηθήσεις το μάθημα των μαθηματικών». «Ναι, οπωσδήποτε». «Δεν πρόκειται να φτιάξουμε τη σχέση μας από τη μια μέρα στην άλλη, μαμά. Αυτό έχει να κάνει με το να εμφανίζεσαι με συνέπεια». «Καταλαβαίνω». Ξεκίνησε την επόμενη εβδομάδα. Κάθε Πέμπτη στις 3 μετά μεσημβρίαν. Έφτανε με ένα σημειωματάριο και ένα υπομονετικό χαμόγελο. Δούλευε με μαθητές που δυσκολεύονταν με τα κλάσματα και τα ποσοστά. Έμαθε τα ονόματά τους. Γιόρταζε την πρόοδό τους. Δεν ήταν ακόμα συγχώρεση, αλλά ήταν μια αρχή. Στις 12 Αυγούστου,
έλαβα ένα γράμμα στο ταχυδρομείο, χειρόγραφο, από τον Μόρκας. Τέρνερ, πέρασα τους τελευταίους 4 μήνες σκεπτόμενος αυτό που έκανα, το πώς σου φέρθηκα, το άτομο που έγινα όταν προσπαθούσα να εντυπωσιάσω τον μπαμπά. Λυπάμαι που απέρριψα τη δουλειά σου. Λυπάμαι που γελούσα όταν σε ταπείνωνε, λυπάμαι που σου τηλεφωνούσα μόνο όταν χρειαζόμουν κάτι. Δεν έχω καλή δικαιολογία. Ήμουν εγωιστής και σκληρός και σου άξιζε κάτι καλύτερο. Απλά ήθελα να το ξέρεις. Έκανα λάθος, Μόρκας. Το διάβασα 3 φορές. Ήταν διαφορετικό από το γράμμα της μητέρας μου. Πιο συγκεκριμένο. Πιο ειλικρινής. Χωρίς δικαιολογίες. Αλλά δεν απάντησα αμέσως. Επειδή τα λόγια είναι εύκολα. Οι πράξεις είναι πιο δύσκολες, 2 εβδομάδες αργότερα. Ο Μόρκας εμφανίστηκε στο πρώτο ανοιχτό σπίτι ενός ιδρύματος. Δεν ανακοίνωσε τον εαυτό του. Απλά κάθισε στην πίσω σειρά και παρακολουθούσε τους μαθητές να παρουσιάζουν τα έργα τους. Μετά ήρθε σε μένα. Γεια. Γεια. Διάβασα για αυτή την εκδήλωση στο ενημερωτικό δελτίο. Ελπίζω να μην πειράζει που ήρθα. Είναι μια δημόσια εκδήλωση, μου έγνεψε αμήχανα. Οι μαθητές σας είναι εντυπωσιακοί. Είναι. Θα ήθελα να έρθω στην επόμενη, αν δεν υπάρχει πρόβλημα, τον μελέτησα. Φαινόταν διαφορετικός, λιγότερο γυαλισμένος, λιγότερο σίγουρος, πιο αβέβαιος. Μπορείς να έρθεις, είπα. Αλλά δεν είμαι ακόμα έτοιμος να κάνω σχέση μαζί σου. Πρέπει να δω ότι έχεις πραγματικά αλλάξει, καταλαβαίνω. Ήρθε στην επόμενη εκδήλωση και στη μεθεπόμενη. Κάθισε στο πίσω μέρος, δεν προσπάθησε να μου μιλήσει, απλώς παρακολουθούσε. Δεν ήμουν έτοιμη να τον συγχωρήσω, αλλά ήμουν πρόθυμη να δω αν ήθελε σοβαρά να αλλάξει, γιατί αυτό είναι τα όρια, όχι τύχη. Αλλά πόρτες. Πόρτες που ανοίγουν μόνο όταν κάποιος αποδεικνύει ότι αξίζει να τον αφήσουμε να μπει. Νοέμβριος του 2025, 8 μήνες μετά τον καλά. Ιδρύματα. First εξυπηρετεί πλέον 240 μαθητές σε 6 σχολεία. 3 άλλες πόλεις έχουν υιοθετήσει το μοντέλο μας. Το Ίδρυμα Μόρασαν αύξησε και πάλι τη χρηματοδότησή μας, $3,8 εκατομμύρια για τα επόμενα 4 χρόνια, η μητέρα μου εξακολουθεί να είναι εθελόντρια κάθε Πέμπτη. Έχει γίνει ένας από τους πιο αξιόπιστους καθηγητές μας. Πίνουμε καφέ μερικές φορές μετά τη βάρδια της. Ξαναχτίζουμε, αργά, με νέους όρους. Ο Μόρκας έχει συμμετάσχει σε 4 πρώτες εκδηλώσεις του Ιδρύματος. Δώρισε $5,000 στο Ταμείο Υποτροφιών μας ανώνυμα, αλλά το ανακάλυψα. Είχαμε 2 σύντομες συζητήσεις. Δεν είμαι έτοιμη για κάτι παραπάνω. Ίσως κάποια μέρα, ο πατέρας μου δεν ζήτησε συγγνώμη. Δεν έχει επικοινωνήσει μαζί μου. Και έχω συμφιλιωθεί με την πιθανότητα ότι δεν θα το κάνει ποτέ. Γιατί άκου τι έμαθα. Δεν χρειάζομαι την έγκρισή του για να είμαι πολύτιμη, δεν χρειάζομαι την αναγνώριση του για να ξέρω ότι η δουλειά μου έχει σημασία. Δεν χρειάζομαι να αλλάξει για να είμαι ευτυχισμένη. Έφτιαξα μια ζωή για την οποία είμαι περήφανη, θέτω όρια που προστατεύουν την ηρεμία μου. Περιβάλλομαι από ανθρώπους που βλέπουν την αξία μου, όχι επειδή έπρεπε να την αποδείξω, αλλά επειδή ήταν πάντα εκεί. Κάποιοι άνθρωποι δεν θα σε δουν ποτέ. Και δεν πειράζει, δεν χρειάζεται να καταλαβαίνουν όλοι την αξία σας. Απλά πρέπει να την καταλάβεις εσύ ο ίδιος. Στα 33 γενέθλιά μου, τα γιόρτασα με τους μαθητές μου. Φάγαμε τούρτα στην τάξη. Η μάγια μου έδωσε μια κάρτα που έγραφε: «Σας ευχαριστούμε που μας διδάξατε ότι είμαστε σημαντικοί». Δεν σκέφτηκα τα λόγια του πατέρα μου πριν από 1 χρόνο, δεν αναπαρήγαγα εκείνη τη στιγμή στο Capital Grill. Απλά κοίταξα αυτά τα 127 πρόσωπα, τώρα 240, και ήξερα. Έκανα τη σωστή επιλογή. Επέλεξα τον εαυτό μου. Επέλεξα τη δουλειά μου. Επέλεξα τα παιδιά που είχαν ανάγκη κάποιον να πιστέψει σε αυτά, και θα έκανα ξανά αυτή την επιλογή κάθε φορά. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε την ιστορία μου. Αν σας έχουν υποτιμήσει ποτέ, σας έχουν απορρίψει ή σας έχουν πει ότι δεν είστε αρκετοί, θυμηθείτε αυτό. Η αξία σας δεν είναι προς συζήτηση. Χτίστε τη ζωή σας με τους δικούς σας όρους. Θέστε όρια, προστατέψτε την ηρεμία σας και μην περιμένετε ποτέ την έγκριση κάποιου άλλου για να είστε περήφανοι για αυτό που είστε. Αν αυτή η ιστορία σας άγγιξε, παρακαλούμε εγγραφείτε, κάντε like και μοιραστείτε τη με κάποιον που χρειάζεται να την ακούσει. Αφήστε ένα σχόλιο παρακάτω. Θα ήθελα πολύ να ακούσω τη δική σας ιστορία. Μέχρι την επόμενη φορά. Φροντίστε τον εαυτό σας.
Το αξίζετε.